κύριοι από την πολιτική και στρατιωτική ηγεσία, κυρίες και κύριοι, καλή σας ημέρα και χρόνια πολλά. Ως μέλος της ελληνικής ομάδας αεροπορικών επιδείξεων με F-16, που έχει έδρα τη βάση της Σούδας στα Χανιά, είναι χαρά μου να σας περιγράψω την επίδειξη δυνατοτήτων του F-16 Block 52+. Είμαι ο σμηνεγός υπτάμενος Δανιάς Νικόλαος, μαζί με τον Safety Observer, σμηνεγό υπτάμενο Ζία Ιωάννη και τον υπεύθυνο βιντεοσκάπης, ανθιποσμηνεγό υπτάμενο Σίμου Δημήτριο από την 115 Τέριγα Μάχης. Είναι τιμή μου να περιγράψω τη σημερινή επίδειξη που πραγματοποιείται στο πλαίσιο της εθνικής μας εορτής. Ο υπτάμενος σημερινής επίδειξης είναι ο σμηνεγός υπτάμενος Στράλης Σωτήριος, με περισσότερες από 1.500 ώρες σε αεροσκάφη Α7 και F-16. Το αεροσκάφος της σημερινής επίδειξης φέρει σύμμορφες δεξαμενές καυσίμου, διάμορφωση η οποία καθιστά Ο υπτάμενος τώρα απογειώθηκε από τον 115 Τέριγα Μάχης στη Λάρισα. Τώρα τοποθετείται για να εξομοιώσει μία απογείωση και στη συνέχεια θα τραβήξει το κατακόρυφο σε ένα κλασικό υλικό, το Cuban A. Παρακολουθήστε καθώς το αεροσκάφος διαγράφει ένα 8 πάνω από το λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Δείτε τώρα καθώς ο Demo Pilot επανατοποθετεί το αεροσκάφος και επιδεικνύει την ικανότητα του F-16 να πετάει σε χαμηλό ύψος και με μεγάλη ταχύτητα. Καθώς θα περνάει από μπροστά σας, θα ταξιδεύει με 650 μίλια, η οποία προσεγγίζει την ταχύτητα του ήχου. Καθώς επιστρέφει στο κέντρο επίδειξης, ο υπτάμενος θα εκτελέσει μια σειρά από περιστροφές του αεροσκάφους γύρω από τον διαμήκη άξονά του, επιδεικνύοντας την εκπληκτική περιστροφική του ικανότητα. Κυρίες και κύριοι, από τα αριστερά σας, ο Δίας και το τριπρό ρολ. Σε μια κλειστή αερομαχία, η δυνατότητα στροφής του αεροσκάφους είναι καθοριστική. Δείτε τώρα καθώς ο χειριστής θα σας παρουσιάσει μια συνεχόμενη στροφή στο show center πιάνοντας 9G. Μπροστά σας θα στρέψει στιγμιαία και θα επιτεγγυνθεί πιέζοντας τον εαυτό του στο κάθισμα με δύναμη 9 φορές το βάρος του. Σε μια στροφή 360 μοιρών, το F-16 έχει ακτίνα στροφής 1200 πόδια. Από τα δεξιά σας, το F-16 και τα 9G.
υπτάμενος τώρα θα σας επιδείξει τη δυνατότητα εκτέλεσης απότομων ελιγμών. Θα εκτελέσει μπροστά σας ένα ρολ 4 σημείων, σταματώντας κάθε 90 μοίρες περιστροφής. Προσέξτε την ακρίβεια με την οποία εκτελείται κάθε μεμονωμένη κίνηση. Από τα αριστερά σας, το F16 και το ρολ 4 σημείων. Ετοιμάστε τις φωτογραφικές σας μηχανές. Σας παρουσιάζουμε το ηλεκτρονικό σύστημα ελέγχου πτήσης του F-16, το οποίο του επιτρέπει να εκτελεί επιδέξιους ελιγμούς με μεγάλη ακρίβεια. Από τα δεξιά σας, ο Ζεύς και η αιχμή του δώρατος. Καθώς μας πλησιάζει από τα αριστερά, ο χειριστής θα επιδοθεί σε σειρά ελιγμών που θα σας επιδείξουν την ικανότητα του F-16 να στρέφει κλειστά και να μένει απρόβλεπτο. Ένα γνώρισμα που το βοηθάει να επιβιώσει εναντίον επιλών, μιας και μπορεί γρήγορα να μεταβαίνει από οριζόντια σε κατακόρυφη μάχη. Κυρίες και κύριοι, από τα αριστερά σας, ο ελιγμός Falcon Turn. Κυρίες και κύριοι, ας πάμε τώρα ζωντανό στο απειλητήριο να ακούσουμε τον χειριστή. Ζεύς 1-3, πώς μας ακούς? Μιλάμε για χαρά. Χρόνια πολλά Θεσσαλονίκη. Χρόνια πολλά Μακεδονία. Χρόνια πολλά Ελλάδα. Η ελληνική ομάδα αεροπορικών επιδείξεων έρχεται σε όλους τους Έλληνες. Από το Ορμένη ως τη Γάβδο. Από τους Οφθονούς ως το Καστελόριζο. Χρόνια πολλά. Και σας καλεί και άλλη μια φορά. Σηκώστε το κεφάλι ψηλά. Ο υπτάμενος θα ξεκινήσει την επανατοποθέτηση, καθώς προετοιμάζεται για μια διέλευση σε χαμηλό ύψος μπροστά σας. Εκ μέρους του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας θα θέλαμε να αφιερώσουμε αυτή τη διέλευση στους άνδρες και τις γυναίκες όλων των κλάδων των ενόπλων δυνάμεων που δίνουν καθημερινά αγώνα για την προάσπιση και εξασφάλιση των εθνικών κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Στις οικογένειές μας, καθώς και σε όλους όσους έδωσαν τη ζωή τους υπερψιζόμενοι την πατρίδα μας. Αυτή θα είναι η καλύτερη ευκαιρία για φωτογραφία, καθώς το αεροσκάφος θα εκτελέσει χαμηλή διέλευση ακριβώς μπροστά σας. Έχω φίλο τον ήλιο
ο Θεός με του αγέρα. Και τώρα, πίσω και δεξιά σας, ο Ζεύς και το Dedication Pass. Και γη κι ουρανό και χωρίς το γαλάζιο ζεστή στα ψηλά τα βουνά να κοιμάμαι. Κυρίες και κύριοι, καθώς ο υπτάμενος ετοιμάζεται για την προσγείωσή του στην αεροπορική βάση της Λάρισσας, θα περάσει από μπροστά σας, αποχαιρετώντας την όμορφη πόλη της Θεσσαλονίκης με τη χαρακτηριστική ταλάντιση των πτερίγων. Ας πάμε στο cockpit για ένα τελευταίο χαιρετισμό. Ζεύς 1-3, σύρματος δικό σου.